ξέρω τώρα ακριβώς απ' έξω, να σας το πω. Από εδώ θα πάρει... Να χαμηλώ, να κρύβω κανέναν. Κρύβεται κανείς μας. Εντάξει. Είμαστε όλοι εδώ. Η Γιούλα. Εντάξει, δεν πειράζει. Κρύβω εσένα, ποιος είναι πίσω. Ποιον έχω. Δεν σας κρύβω. Εντάξει. Βάλτε τη γραβάτα πάνω την πλωτήρα. Βάλτε τη γραβάτα πάνω την πλωτήρα, μόνο αυτό σου λέω. Καλά σε είδα. Δεν την κρατάει, σε μάκι, σε μάκι. Τώρα γέλο και έφερε εμείς να τούτα. Μια χαρά σας πέρυσι. Τώρα πάμε, σαν να μην το πήγαμε. Περίμενε. Δεν είχαμε καρέκλα. Δεν είχε καρέκλα, δεν χώραγε. Θα σε φέρει μαζί. Γεια σας παιδιά. Γεια σας κύριε Υπουργέ. Καλή επιτυχία, να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ. Γεια σας παιδιά. Πάμε στο κέντρο υγείας. Καλούμε. Γεια σας. Γιατί αν κάνω δυο-τρεις την ημέρα και μάθω να κολλήσει απ' έξω. Κάνουμε το δικό μου, το δικό μου. Έλα εσύ και πίσω. Θα έρχεται και πρωθυπουργός. Το ψάρι. Στρατιωτικό ψάρι. Ωραία, Υπουργέ μας. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νικαίοι και εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ο Θεός των Πατέρων ημών, ο οποίον να είμαι θυμών κατά τη συνεπίκεια, μη αποστήσεις το ελαιό σου αφημών, αλλά τες αυτόν οικεσίες, εν ειρήνη κυβέρνησον τη ζωήν ημών. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Άγιοι Ανάργυροι και Θαυματούργοι, επισκέψεστε τας ασθενείας ημών, δωρεάν ελάβετε, δωρεάν δώτε ημίν. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Πανάτων ημών έτησεμ, εν το ψάλλιν ημάς των αγγέλων των ύμνων. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός,
Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Και άη και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δύναμις Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άσε το Κυρίο άσμα κενόν, Πρόσχομεν ότι θαυμαστά επίσεν ο Κύριος. σοφία, Πράξεων των Αποστόλων του ανάγνωσμα. πρόσχομεν Εν τες ημέρες εκείνες, διαχειρών των Αποστόλων εγίνετο σημεία και τέρατα, εν το λαό πολλά, και ήσαν ομοθυμαδόν άπαντες εν της το ασολομόντος, το δεν λοιπόν ουδήσε τόλμα κολλάστε αυτής, ώστε κατά τας πλατείας εκφέρει τους ασθενείς και τυθύνεν, επικλινών και κρεβάτων. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Σοφία ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου ειρήνη πάση. Και το πνεύμα τη σου. Κατά Ιωάννην Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα πρόσχομαι. Δόξα σε Κύριε, δόξα σοι. Κύριο εκείνον έβιο Ιησούς εις Ιεροσόλυμα, έστι εν της Ιεροσολύμης επί την προβατική κολυμβήθρα, η επιλεγωμένη Εβραϊστή Βυθεσδά, πέντε στο ασέκουσα, θεηθώμε. Κύριε Λέησον, Υπέρ του εγγυαστήνου το είδωρ τούτο τη δυνάμει και ενεργία και επιφυτής του Αγίου Πνεύματος του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε Λέησον, Υπέρ του εγγυαστήνου το είδωρ τούτο τη δυνάμει και ενεργία και επιφυτής του Αγίου Πνεύματος του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε Λέησον, Υπέρ του καταπευθύνεν πλουσίαν την θείαν χάριν της έγκης ημών του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε Νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος, και των σων φυλάτων δια του σταύρου σου πολίτευμα. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλογήσον την κληρονομία σου. Νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλογήσον την κληρονομία σου. Νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος και των σων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώδερον ημάς αξίους πίσων Θεοτό και Παρθένε, παρορώσα τα πλημελήματα ημών και παρέχουσα οι άματα, της εν πίστη λαμβάνουσι την ευλογία σου άχραντε. Να πεις ότι δια του Κυρίου μόνη Ιησού Χριστού οικοδομήσας στην Εκκλησία και ταύτην επί την πέτρα της πίστεως ασάλεκτον εδράσας, αυτός Κύριε ο Μέγας αρχιτέκτον και δομήτωρ, προνοητής και συντηρητής του σύμπαντος κόσμου, επίβλεψον και ευλόγησον το ανακαινιστέν του των έργων, ήτι το κτηριακόν συγκρότημα το στεγάζον το κέντρο υγείας της Ιεράς Μονής σου Πάτμου, και στήριξον αυτό επί την άσχητον πέτρα. Είναι εάντε η βροχιά καταβεί, άντε η ανομιπνεύσωση, εάντε η γη συστή μη πέσει ουδού μη σαλευθεί. Ευλόγησον Κύριε Θεός ημών, όπως το ίδρυμα του το αποβεί, εις το έπακρον άξιον της αποστολής του, προς ανακούφισιν και θεραπείαν των νοσούντων και πασχόντων αδελφών ημών, και παράσχου εις τους σκοπιώντες και επιφορτισμένους δια την παροχήν της ιατρικής βερίνης, ιατρούς, νοσηλευτάς και λοιπούς εργαζομένους εν αυτόν, υγεία, φώτιση, υπομονή και πάσαν αρρωγήν για την επιτέλεση του Θεοφιλού έργου αυτών. Και δώσει Κύριε την ευλογία σου και επί της διακονούς και δικούς των θεσμών της υγείας, όπως με ρηνώσιν ανιστάκτος υπέρ της θεραπείας και επιλύσεως των αργών και προβλημάτων του θεραπευτηρίου τούτου, προς το συμφέρον του λαού σου. Ότι σών το κράτος και εσύ στην βασιλεία και δύναμης και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και εις των αιώνων. Δόξα σε Θεός και ελπίσιμον δόξα σε. Χριστός ο αληθινός Θεός ημών της Εκκλησίας Παναχράντου και Παναμόμου Αγίας Αυτομητρός,
δυνάμει του Τιμίου και στο Ισόπιου Σταυρού προστασίας του Τιμίου Επουρανίου Θείων Ελλήνων δυνάμων ασημάτων και εσύ στο Αγίον Δόξου Πανεφήμου Αποστόλου και Ευαγγελιστού επιστητήου φιλού Παρτένου Καπημένου Ανθρώπου του Σου και Θεοδόρου Πατροσμού στο Δήμο του Θαυματουργού των Αγίων και Δικαίων και Απατωρών Ιωακήμ και Άνης των Αγίων και Θαυματουργών Αναργύρων και του Αγίων Δόξου Μεγαλομάρτυρους και Νεωματικού Αντελεήμονος και πάντων των Αγίων Ελίσση και σώσει ημάς ο Καθώς και Βλάνδρος και Λίμων Θεός. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Στα χέρια δεν μπορούν να μιλήσουν, δεν μπορούν να μιλήσουν. Οι γιατροί. Πέραστε, εσείς πέραστε. Ναι, πέραστε εσείς. Γιατρέ, έλα. Χαιρετισμός του Αγίου Καθηγουμένου και Πατριαρχικού Εξάρχου Πάτμου Αρχιμανδρίτου του Οικουμενικού Τόνου Κυρίου Κυρίλου. Εξερχότατε Υπουργέ, εντιμότατε κύριε Περιφερειάρχα, εντιμότατε κύριε Δήμαρχε, αξιότιμη κυρία Πρόεδρε της Διοικούσας Επιτροπής του κ. Έντρου Υγείας, αξιότιμη κύριε Διευθυντά του Ιατρικού Προσωπικού του κ. Έντρου Υγείας, αξιότιμοι εκπρόσωποι αρχών και φορέων του τόπου μας και κάθε άλλου επιστήμου που παρευρίσκεται εδώ. Ως εκπρόσωπος της Πατριαρχικής Εξαρχίας Πάτμου, επιθυμώ να εκφράσω την πολύ μου χαρά και την ανεπιτίδευτη συγκίνησή μου για το έργο της ανακαινήσεως του Κέντρου Υγείας του νησιού μας. Ποιος αγνοεί τη σπουδαιότητά του στην εκρητική μας περιοχή, ποιος δεν έχει καταφύγει στις υπηρεσίες του, ποιος δεν έχει δοκιμάσει την αγωνία των γιατρών και του προσωπικού του, προκειμένου να αντιμετωπιστούν από το πιο μικρό πρόβλημα μέχρι το πιο αξεπέραστο. Σε αυτό το θεραπευτήριο, κύριε Υπουργέ μου, και σε αυτά τα χέρια των γιατρών, να αποθέτουμε τη ζωή μας, ιδίως σε καιρούς που λησομανούν οι αέριδες. Θα μου επιτρέψετε, αγαπητοί μου, να μνηστώ του ονόματος των αημνίστων προτεργατών της δημιουργίας του κέντρου, Αλεξάνδρου Μπουλουδάνη, δημοτικού γιατρού τότε, και Κλεοπάτρας Βάντερ Μίλε, που είχαν την ιδέα και αγωνίστηκαν πάρα πολύ για το θέμα αυτό. Η πρώτη σκέψη του γιατρού ήταν η εξέβρεση οικοπαίδου. Στράφηκε προς το μοναστήρι μας, το οποίο... Κύριοι βουλευτές, κύριε Δήμαρχε, σεβαστέ μας πατέρα, σας ευχαριστούμε θερμά για την ολοκλήρωση του σημαντικού έργου της ενεργειακής αναβάθμισης του Κέντρου Υγείας Πάτμου. Η ολοκλήρωση του έργου αποτελεί μια ιδιαίτερα σημαντική εξέλιξη για το Κέντρο Υγείας και για την τοπική κοινωνία, καθώς συμβάλλει ουσιαστικά στη βελτίωση των υποδομών και τη λειτουργία ενός πιο σύγχρονου και λειτουργικού υγειονομικού περιβάλλοντος. Παράλληλα, θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά όλο το προσωπικό του Κέντρου Υγείας για την υπομονή, τη συνεργασία και την προσπάθεια που κατέβαλε καθ' όλη τη διάρκεια των εργασιών. Ιδιαίτερες ευχαριστίες στο Δήμο Πάτμου, στο Δήμαρχό μας, τον κύριο Τσαμπαλάκη Νικήτα, το ΤΕΘ Πάτμου για την ουσιαστική βοήθεια και τη σημαντική συνδρομή κατά τη διάρκεια των εργασιών, καθώς και τον Σύλλογο Φίλων του Νοσοκομείου Πάτμου, την Πρόεδρο κυρία Σκεμπέ Μαρουλίτσα, για την έμπρακτη συμβολή στην προσπάθεια ενίσχυσης των υπηρεσιών υγείας στο νησί μας. Τέλος, σας ευχαριστούμε θερμά, κύριε Υπουργέ, για τη στήριξη και το έμπρακτο ενδιαφέρον σας για το νησί μας και το Κέντρο Υγείας. Κύριε Υπουργέ, κύριοι βουλευτές, κύριε Πρόεδρε, αγαπητοί συνάδελφοι του Κέντρου Υγείας, αγαπητοί συνάδελφοι τοπικής αυτοδιοίκησης, κυρίες και κύριοι. Σήμερα είναι μια πολύ σημαντική στιγμή για την Πάτμο και για μένα προσωπικά, διότι όλο αυτό το εγχείρημα έχει ξεκινήσει από το 2022, όπου ήμουν και εγώ, Υπουργέ μου, Πρόεδρος του Κέντρου Υγείας, και έχω βάλει το λιθαράκι μου με πολλή προσπάθεια με όλα τα παιδιά εδώ του Κέντρου Υγείας για να μπορέσουμε να εντάξουμε αυτό το έργο το σημαντικό. Η αναβάθμιση του Κέντρου Υγείας δεν είναι μόνο ένας χώρος, είναι ένα έργο το οποίο πραγματικά για την Πάτμο θα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Προβλήματα υπάρχουν και θα υπάρχουν πάντα στα νησιά μας και το ξέρουμε όλοι, και να μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας.
Παρ' όλα αυτά, γι' αυτό είμαστε εδώ, να τα αντιμετωπίζουμε μέρα με τη μέρα. Κύριε Υπουργέ, με τόσα γίνα που έχετε κάνει στην Ελλάδα, μάθατε σε λίγο να είστε και πολύ καλός ψάλτης. Ήμουνα Παπαδάκης όλα μου τα χρόνια του Δημοτικού. Θα ήθελα μια προσωπική χάρη από εσάς, αφού σας ζητήσω κάποια θέματα για το κέντρο υγείας αργότερα. Λείπει ένας άνθρωπος σήμερα από κοντά μας, ο γιατρός, ο πρώην διευθυντής, ο πρώην δημοτικός σύμβουλος, ο Πέτρος ο Μαρσέλος, ο οποίος έχει χάσει τη ζωή του πέρυσι από καρκίνο και σίγουρα θα ήταν πολύ χαρούμενος να ήταν κοντά μας εδώ σήμερα. Θα ήθελα το χειρουργικό χώρο του κέντρου υγείας να το βάλουμε στο όνομά του, σε τιμή όλων. Ευχαριστώ όλους όσους είναι κοντά μας σε αυτή την προσπάθεια. Και εσάς προσωπικά, Υπουργέ, και θα το πω δημόσια, αυτός ο άνθρωπος όποτε τον πάρω τηλέφωνο, στη δεύτερη κλήση έχει σηκώσει τηλέφωνο. Έλα ρε, τι κάνουμε, τι έχουμε. Με έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Για ανθρώπους της Πάτμου που είχαν πρόβλημα, για ανθρώπους της Πάτμου που έχουμε σηκώσει πολλά ελικόπτερα μαζί. Έχουμε βρει πολλούς γιατρούς στην Αθήνα για να επουλώσουμε πληγές των Πατμίων και θέλω δημόσια να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Υπουργό για όλα αυτά που έχει προσφέρει στο νησί μας. Ευχαριστώ πολύ. Υπουργέ, ένα μεγάλο ευχαριστώ από όλους μας. Θα έλεγα ότι είναι λίγο για αυτά που κάνεις και προσφέρεις πραγματικά. Σήμερα μαζί σου εγκαινιάζουμε εδώ στα Λεκάνης, έχω βαρεθεί μαζί στον κόπο Κορδέλες. Πρόσφατα είμαστε στη Λέρο, είμαστε στη Ρόδο το φθινόπωρο, το χειμώνα, θα ξανά είμαστε στη Ρόδο, ξανά είμαστε στη Γάλυμνο. Έχεις βάλει στην προτεραιότητα τα νησιά μας και αυτό έχει μεγάλη αξία και σημασία. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Εγώ θα ευχαριστήσω όλους πραγματικά εδώ, τους εργαζομένους, ιατρικό, παριατρικό προσωπικό, νοσηλευτικό, για τη δουλειά τους, για το έργο τους, τερματοφορείς που κάνουν. Ξέρουμε πόσο δύσκολο είναι, γνωρίζουμε ότι υπάρχουν δυσκολίες. Είμαστε δίπλα σας, είμαστε κοντά σας. Ο ίδιος ο Υπουργός είναι κοντά σας. Προσπαθούμε καθημερινά να δώσουμε λύσεις σε όλα τα ζητήματα. Σήμερα εγκαινιάζουμε το χώρο, ο οποίος έχει γίνει ένας καινούριος χώρος. Δίπλα σε ένα άλλο τεράστιο έργο που έχει γίνει, Υπουργέ, η Πατημιάδα απέναντι, η οποία και αυτή η κυβέρνησή μας την ανακαίνισε μετά από πάρα πολλά χρόνια. Δεν έχει γίνει ποτέ καμία εργασία εκεί μέσα. Άρα λοιπόν το νησί, βλέπετε πως το νησί, η κυβέρνηση είναι κοντά, είναι δίπλα. Όλοι μας, με πρωτοβουλία των τοπικής αυτοδιοίκησης, των τελικών των δικών μας εδώ και φίλων, εμάς των βουλευτών, του Υπουργού μας και όλων των Υπουργών που στηρίζουμε πραγματικά τα δίκαια αιτήματα των κατοίκων των νησιών μας. Άδωνη, δεν είναι εύκολα τα λόγια γιατί μας προλαβαίνεις πολλές φορές σε πάρα πολλά πράγματα. Γι' αυτό το είπα και στην αρχή, το ευχαριστώ λίγο. Θέλω να σου πω ότι συνέχισε έτσι δυναμικά, δίπλα στον κόσμο, δίπλα στους ανθρώπους του χώρου υγείας που τους στηρίζεις. Έχουμε φέρει πολλούς ανθρώπους σε σένα από το χώρο της υγείας, από όλα τα τμήματα, από όλους τους θεσμούς θα έλεγα, είτε είναι νοσηλευτικό προσωπικό, είτε είναι παριατρικό, ιατρικό. Ακούς τα αιτήματα και βλέπω ότι αμέσως με το που σου δώσουν τη λύση την κάνεις πραγματικότητα. Και αυτό έχει μεγάλη αξία και σημασία. Αντιλαμβάνεις, καταλαβαίνεις και προχωράς. Αυτό χρειαζόμαστε όλοι, αυτό θέλουμε όλοι. Γι' αυτό θα ήθελα να πω σε σένα καλή επιτυχία συνέχεια. Καλό έργο εδώ, στο λιμενικό, στην ναυτιλία, στο Υπουργείο. Λέγαμε έρημες θάλασσες. Εδώ να πούμε να μην υπάρχει κίνηση. Να είναι ήρεμα τα νερά εδώ, να υπάρχει ησυχία. Μακάρι να μην έχουμε ατυχήματα, δεν θέλουμε, δεν χρειάζεται. Αλλά εσάς ευχαριστούμε πάρα πολύ για το έργο σας. Το λέω ξανά. Γνωρίζω ότι κάνετε όλοι σας. Γνωρίζω την προσφορά σας. Πολλοί από εσάς είστε φίλοι μου και φίλες και ξέρω τη δουλειά σας και πόσο δύσκολο είναι πολλές φορές. Σας ευχαριστώ. Καλή επιτυχία, καλή δύναμη και καλό καλοκαίρι ήρεμο να έχουμε. Σας ευχαριστώ πολύ και πάλι που Άγια Πατέρα, εξαιρετική κύριε Υπουργέ, αγαπητέ συνάδελφοι, αγαπητέ δήμαρχοι, αγαπητοί πρόεδρε, αγαπητοί νοσηλευτές, ιατρικό προσωπικό. Πρώτα σε εσάς οφείλουμε ένα μεγάλο ευχαριστώ για όλα όσα κάνετε και να μου επιτρέψεις, Υπουργέ μου, μετά να ευχαριστήσω και εσένα, διότι είναι πάρα πολύ σημαντική η ενεργειακή και ουσιαστική αναβάθμιση των κτηρίων. Όμως ξέρω ότι είσαι πάντα και προσπαθούμε να είμαστε πάντα παρά τις αντικσότητες, παρά τις δυσκολίες και δίπλα στους ανθρώπους οι οποίοι δίνουν ζωή και πραγματικά στηρίζουν την ανθρωπίνη ζωή στα κρατικά νησιά. Νομίζω ότι ο Δήμαρχος, ο Νικήτος Τσαμπαλάκης, τα είπε όλα. Είσαι πάντα άμεσος και δεν θα μπορούσες άλλωστε να μην είσαι. Είσαι ο μόνος υπουργός που έχεις περπατήσει μαζί μας όλα τα νησιά, γνωρίζεις τα προβλήματα, τα οποία υπήρχαν, υπάρχουν και θα υπάρχουν. Όμως είμαστε εδώ, μας ακούσεις στο πλευρό μας, μας στηρίζεις προκειμένου να μπορούμε να βρούμε λύσεις, προκειμένου να μπορούμε να στηρίξουμε ακόμα περισσότερο το έμψυχο δυναμικό,
στους ανθρώπους που οφείλουμε τόσα πολλά και που μπορούμε με ασφάλεια να σκεφτόμαστε τα νησιά. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εύχομαι καλή δύναμη στο έργο σου. Δήμαρχε, συγχαρητήρια. Συγχαρητήρια και πάλι σε όλους σας και στα παιδιά του ΕΚΑΒ, σε όλο το νοσηλευτικό, το ιατρικό προσωπικό, το επαναλαμβάνω. Και βεβαίως την Πρόεδρο, που είναι η Βράχος. Υπουργέ, ευχαριστούμε. Άγιε Πατέρα, ευχαριστούμε για τις ευχές σας. Να μεταφέρω του καθηγούμενου τις ευχαριστίες μου για την ωραία ευχή που μας έδωσε, την ωραία ομιλία. Αγαπητέ κύριε Δήμαρχε, θα μου επιτρέψετε να πω καταρχάς ότι έχουμε μία πλέον φιλία μεταξύ μας, τόσες πολλές φορές και που έχουμε συναντηθεί στο γραφείο μου και που έχουμε συναντηθεί στη Λέρο και που έχουμε μιλήσει στο τηλέφωνο. Θέλω να ξέρετε ότι ο κύριος Δήμαρχος έχει διατηρήσει απολύτως μέσα του και το αίσθητο του Προέδρου του Κέντρου Υγείας και δεν έχει καθόλου αποστεί τις προσπάθειες να το ενισχύουμε με κάθε τρόπο και θέλω να το πω και αυτό για να ακουστεί. Το έργο αυτά που οριακά το προλαβαίναμε να ενταχθεί, ο Δήμος βοήθησε σημαντικά και κέρια για να γίνει αυτό το έργο και να είμαστε σήμερα εδώ και να ευχαριστώ και εγώ όλη την πλευρά μου ως Υπουργός Υγείας γι' αυτό. Θα ήταν μαζί μας και ο κ. Περιφερειάρχης, ο κ. Χατζημάρκου, με τον οποίο επίσης έχω μια εξαιρετική συνεργασία. Κάτι έκτακτο του προέκυψε τελευταία στιγμή και δεν είναι εδώ μαζί μας, αλλά έχετε όλοι τις ευχές και τις ευχαριστίες. Και θέλω τώρα να πω ορισμένα λόγια. Πρώτα απ' όλα προς το προσωπικό. Υπάρχει μια μεγάλη συζήτηση, να ακούω συχνά από κυρίως συνδικαλιστικές αντιδράσεις, αν τα ντουβάρια κάνουν την υγεία ή το προσωπικό. Η συζήτηση είναι λανθασμένη και χωρίς ουσία. Στην έρημο Σαχάρα, σε μια σκηνή, γιατροί και νοσηλευτές μπορούν να θεραπεύσουν ανθρώπους. Το ωραιότερο κτίριο χωρίς γιατροί και νοσηλευτές μπορεί να κάνει απολύτως τίποτα. Άρα είναι απολύτως προφανές ότι οι πρωταγωνιστές για την θεραπεία των ανθρώπων είναι το ανθρώπινο δυναμικό των υγειονομικών μονάδων. Και θέλω να σε ευχαριστήσω γιατί το να επιλέγει κάποιο να είναι στην Πάτμο, παραδείγματος χάρη, δεν είναι μια εύκολη πάντα επιλογή. Είναι μια δύσκολη επιλογή που για μας όμως το Υπουργείο Υγείας έχει πολύ μεγάλη σημασία να συμβαίνει. Τώρα, βρήκαμε την ευκαιρία των πόρων του Ταμείου Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας και προσπαθήσαμε και θέσαμε ως στόχο να μην αφήσουμε την ευκαιρία να πάει χαμένη χωρίς να βελτιώσουμε τις υποδομές μας. Θέλω να ξέρετε κάτι που συναγωγείται. Αν είχαμε την επιλογή να δώσουμε τα χρήματα αυτά για προσωπικό, όχι. Το Ταμείο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας απαγορεύεται από τον κανονισμό του να χρηματοδοτεί προσλήψεις και προσωπικό. Το Ταμείο Ανάκαμψης μπορεί να χρηματοδοτήσει μόνο υποδομές. Και εξαντλήσαμε το μέγιστο των χρημάτων που μπορούσαμε να απορροφήσουμε για να ανανεώσουμε τις υποδομές μας. Σήμερα εδώ είμαστε σε ένα τέτοιο παράδειγμα. Το κέντρο υγείας αυτό είναι ένα κτίριο 55 ετών. Επειδή με τον κύριο Κοκκίνη, θέλω πολύ να τον ευχαριστήσω, ο κύριος Κοκκίνης έχει αναλάβει μια σειρά έργων για τη δεύτερη υγειονομική περιφέρεια και όχι μόνο. Θέλω να πω κάτι για να ακουστεί, μου αρέσει να επιβραβεύονται οι άνθρωποι που κάνουν καλά τη δουλειά τους. Το έργο αυτό έχει ημερομηνία παράδοση 31 Ιουλίου. Παραδόθηκε 16 μέρες νωρίτερα, 15 Ιουλίου. Δεν ζητήθηκε ούτε ένα ευρώ αύξηση του προπολογισμού, δεν ζητήθηκε τροποποίηση αρχικής σύμβασης, δεν ζητήθηκε να αφαιρεθεί κάτι από όσες δεσμεύσεις είχαν αναλυφθεί από την εταιρεία την κατασκευαστική. Και αυτό είναι τιμητικό και για εσάς και τους εργαζομένους σας, κύριε Κοκκίνη, ευχαριστούμε για αυτό. Ήταν ένα πολύ μεγάλο και προσωπικό μου στοίχημα να μην χάσουμε τα χρήματα του Ταμείου Ανάκαμψης Ανθεκτικότητας. Και είμαι πολύ ευτυχής που το Υπουργείο Υγείας Ελλάδος πέτυχε 100% απορρόφηση σε όλους τους πόρους που του είχαν διατεθεί. Το έργο αυτό δεν είναι ένα μικρό έργο, δεν είναι μια απλή ενεργειακή αναβάθμιση. Καμιά φορά οι λέξεις δεν αποτυπώνουν την πραγματικότητα. Ένα κτίριο 55 ετών, το οποίο ξέρετε καλύτερα από μένα, είχε πάρα πολύ σοβαρά προβλήματα. Εγώ δεν είχα να δω τις μελέτες και να δω τα σχέδια. Είχα επισκεφτεί το κέντρο υγείας και ως υπουργός την περασμένη φορά, στην περασμένη μου θητεία, πριν από 12 χρόνια. Και το θυμάμαι πως ήταν. Και οφείλω να πω ότι το έργο είναι πολύ μεγάλο που έχει γίνει. Στην πραγματικότητα, γέροντα, έχουμε δώσει ζωή στο κέντρο υγείας για άλλα 50 χρόνια. Ελπίζω να μην χρειαστούν 50 χρόνια για να γίνει πάλι ανακαίνιση. Ελπίζω ότι θα μπορούμε να το κάνουμε σε τακτότερα χρονικά διαστήματα. Παρά τα αυτά, εμείς αυτό που έπρεπε και μπορούσαμε να κάνουμε, το κάναμε. Τώρα, ως προς το μείζον που είναι η στελέχωση, εγώ δεν θέλω να υποκριθώ, δεν έχουμε προβλήματα. Και ξέρετε, ιδιαίτερα στις περιοχές που έχουν αυξημένη τουριστική κίνηση, έχουμε περισσότερα προβλήματα. Πρώτον, γιατί η αυξημένη τουριστική κίνηση αυξάνει το κόστος ζωής για τον ασθενή, για τον γιατρό και τον νοσηλευτή. Δηλαδή, αυξάνει τα ενοίκια, αυξάνει το κόστος ζωής, άρα δυσκολεύει την επιλογή. Δεύτερον, γιατί ένα νησί όπως η Πάτμος
έχει τόσο πολύ τουρισμό το καλοκαίρι που ασφαλώς το κέντρο υγείας, όσο και αν οι ευχές του φίλου του Γιάννη του Παπά να είναι αχρίαστο το κέντρο υγείας, είναι ευχάριστα αυτιά, αλλά Γιάννη δεν είναι ρεαλιστικές. Είμεθα όλοι θνητοί και γνωρίζουμε την αστάθεια της ανθρώπινης φύσης και δυστυχώς το αναπόφευκτο της ασθένειας. Άρα, ναι, το κέντρο υγείας θα το χρειαστούν οι κάτοικοι και οι επισκέπτες της Πάτμου και το δικό μας καθήκον είναι όταν το χρειάζονται να το βρίσκουν σε καλή κατάσταση. Πιστεύω ότι σήμερα κάναμε ένα μεγάλο βήμα μπρος, κύριε Δήμαρχε, και για να βρούμε προσωπικό. Γιατί και για το προσωπικό οι συνθήκες εργασίας δεν είναι αδιάφορο πράγμα. Είναι άλλο να δουλεύεις μέσα σε ένα κέντρο υγείας όχι σε καλή κατάσταση, αυτό δεν ήταν τα χειρότερα που είχαμε. Χθες στη Σκόπελο, παραδείγματος χάρη, κάναμε εγκαίνια ενός κέντρου υγείας που ήταν με κουβάδες γιατί έφτασαν από παντού οι στέγες. Αυτό εντάξει ήταν το δικό σας εδώ σε καλύτερη κατάσταση. Και μπράβο γιατί είπατε και εσείς το διατηρούσατε σε καλύτερη κατάσταση, γιατί στην πραγματικότητα εμείς σήμερα εμπιστευόμαστε σε εσάς, στο προσωπικό του κέντρου υγείας, αυτή την πλέον καινούργια υγειονομική μονάδα. Και φυσικά θα είμαστε από πάνω για να δούμε τι παραπάνω μπορούμε να κάνουμε. Έχουμε τώρα μπροστά μας την πλατφόρμα του επικουρικού προσωπικού που πάει πάρα πολύ καλά. Έχουμε πολλές χιλιάδες αιτήσεων εκεί και πιστεύω ότι τις επόμενες εβδομάδες θα είμαστε πολύ εντυπωσιακοί στην κάλυψη κενών ανά την επικράτεια. Θέλω λοιπόν να ευχαριστήσω για τη σημερινή αυτή υποδοχή. Δεν είχε φασαρίες όπως αντιμετώπισα χθες. Αυτό δεν είναι καλό για τα views στο διαδίκτυο, δεν θα αλλά είναι ευπρόσδεκτο για μένα. Θέλω να ξέρω ότι και εγώ την πλευρά μου έχω δουλέψει πάρα πολύ για να είμαστε σήμερα εδώ. Έχω δουλέψει πολύ και όλα τελικά πήγαν καλά. Όλα μας τα έργα ολοκληρώνονται και όλα θα παραδοθούν μέχρι το πέρας του Ταμείου Ανάκαμψης που είναι η 30 Αυγούστου φέτος και θα μπορούμε να συνεχίζω αυτά τα εγγένεια, αγαπητέ Γιάννη και αγαπητή Μίκα. Ούτε ξέρω πως έχω ακόμα. Θέλω να είμαι ειλικρινής. Χθες ήμουνα στη Σκόπελο και στη Σκύρο, την περασμένη εβδομάδα στην Γκάλινα και στην Κο, αύριο πάω στην Κοζάνη και στην Πελεμαΐδα, την άλλη εβδομάδα. Και τι κάνουμε. Παραλαμβάνω στο ΕΣΥ έχουμε ολοκληρώσει το μεγαλύτερο πρόγραμμα ανακατασκευής των υγειονομικών μονάδων του ΕΣΥ από τη δεκαετία του 80. Υπάρχουν νοσοκομεία όπως το Τζάνιο, το Μοιραία, το Μασχάρι, το νοσοκομείο Μεταξά, που τα ανακαινήσαμε από το 1960. Δεν είχε αλλάξει βίδα το ελληνικό κράτος από το 1960. Και είμαστε εδώ στην Πάτμο, σε ένα κέντρο υγείας δεκαετία του 70 και το παραδίδουμε καινούριο. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε τα εγγένεια, ευχαριστούμε πολύ. Και δεν μας να την συγγνώμη. Όσον αφορά τις αεροδιακομιδές, όπως σίγουρα ξέρετε, με δικό μου αίτημα πήραμε τη χορηγία των 2 ελικοπτέρων τη φετινή τουριστική περίοδο. Το ένα έχουμε βάλει εδώ στη Ρόδο για τον Πρωτοκάνηση. Και έχουμε βελτιώσει κατά πολύ τις αεροδιακομιδές. Φέτος θα πάμε στο απόλυτο ρεκόρ όλων των εποχών, στη δυνατότητά μας να μεταφέρουμε τον κόσμο με ελικόπτερα και αεροπλάνα. Στη θητεία μου αποκτήσαμε το τρίτο αεροσκάφο του ΕΚΑΡ, τα 2 αυτά ελικόπτερα, τα 2 ελικόπτερα που δωρά, τα 2 γρήγορα που δεν χρησιμοποιούσαμε για πάνω από 10 χρόνια και τα έχουμε θέσει σε κίνηση, συν τα ελικόπτερα των ενόπλων δυνάμεων, έχουμε σήμερα το μεγαλύτερο στόλο που είχαμε ποτέ. Και αν όλα πάνε καλά και μας έχει και Θεός καλά, του χρόνου θα έχουμε και τα δικά μας ελικόπτερα από την πολιτική προστασία, τα Super Puma, όπου θα έχουμε πλέον απίστευτες δυνατότητες αεροδιακομιδών. Θέλω να ξέρουμε κάτι και της Πάτμου, ότι εμείς δεν αφήνουμε κανέναν μόνο του πίσω αν έχει ανάγκη. Αν ο γιατρός το ζητήσει, εμείς θα βρούμε τον τρόπο να μεταφέρουμε κάποιον εκεί που πρέπει να πάει. Πριν από 4 περίπου μήνες έχω πάρει τον Υπουργό βράδυ. Έχει σημασία. Του λέω: Υπουργέ, έχω μια ιδέα. Έχουμε ένα κτίριο παλιό της Πάτμου. Δεν θα θυμάστε. Θέλω να το κάνω να καίνεις, θα φτιάξουμε σπίτια για γιατρούς. Γιατί το πρόβλημα είναι να έχουμε και στέγαση για τους γιατρούς. Πολλοί γιατροί θέλουν να έρθουν, αλλά δεν βρίσκουν και στέγαση. Η λύση βρέθηκε. 250.000 ευρώ από το Υπουργείο Εσωτερικών έχουν εγκριθεί ήδη για το Δήμο Πάτμου και πάμε για πλήρη ανακαίνιση του παλιού κτηρίου στην αγορά για να φτιαχτούν 4 σπίτια συγκεκριμένα για μόνο γιατρούς του κέντρου υγείας. Υπάρχει όραμα, υπάρχει σχέδιο. Θέλω να κάνω μια ειδική αναφορά για αυτό το θέμα που δεν ξέρω. Με τον κύριο Θοδωρή Λιβάνιο, τον Υπουργό Εσωτερικών, έχουμε μια πολύ αγαστή συνεργασία, θα έλεγα αδελφική συνεργασία. Το Υπουργείο Εσωτερικών μας έκανε το πολύ μεγάλο δώρο στο ΕΣΥ, όχι για ένα νησί, για 12 νησιά,
από δικά του χρήματα προχωράει στη δημιουργία κατοικιών για γιατρούς και νοσηλευτές. Αυτό είναι το μεγάλο κλειδί για να αντιστραφεί η δυσκολία, καθώς θα παρέχουμε κατοικία εμείς οι ίδιοι σε αυτούς που θα θέλουν να έρθουν έστω τους καλοκαιρινούς μήνες για να συνδράμουν στα κέντρα υγείας των νησιών που έχουμε αυτή τη δυσκολία. Και θέλω να ευχαριστήσω τον Πρωτοβουλίο Ινδάμιο, γιατί ξέρω ότι αυτό δεν είναι εύκολο για έναν υπουργό να δεσμεύει χρήματα του δικού του Υπουργείου για σκοπούς ενός άλλου Υπουργείου. Αλλά αυτό είναι ένα δείγμα της καλής μας ενδοκυβερνητικής συνεργασίας. Ελάτε Γιάννη, έλα και στην Μίκα, ελάτε. Στη μέση πρόεδρος. Δικό σου είναι, δεν δικό μου. Πολύ ωραία. Εγώ είμαι ειδικός από τους ανθρώπους. Έχω μια τεχνογνωσία. Μαριά, ελάτε. Όχι, δεν είναι μονή. Αρχίσαμε πολύ να πούμε. Πολύ για πάμε λίγο το δούμε. Παρακολουθήσει όλα. Το κατάλαβα. Μέσα. Ορίστε. Πολύ ωραία. Μικρό νοσοκομείο. Να είστε καλά. Όταν είναι μικροβιολογικό. Ο μικροβιολόγος μας στα κοιτά χρήμα και Μπορεί να κάτσουμε μέχρι 22 Σεπτεμβρίου. Θα βλέπουμε 17 Αυγούστου. Τους κάνουμε και τις εφημερίες. Να την πάω κάτω. τελευταία πόρτα στο καρδιολογικό. Καρδιολογικό είπε, όχι βραχία. Πάμε κάτω. Έλα, κάτω. Να πάμε μια όλοι εδώ. Είμαστε όλοι. Η παιδίατρος μας, η κυρία Ζωή Τυχερή. Ζωή, δεν μου στείλες αυτό το πρόγραμμα. Πάμε μια σε μένα. Τέλεια. Ευχαριστώ.